Αρχιμηνιά κι αρχή χρόνια κι αρχή του Γεναρίου, αρχή που βγήκεν ο Χριστός στη γη να περπατήσει. Τεριρέμ, τερου, τεριρέμ, τεριρέμ, τερου, τεριρέμ. Περπάτησε, χαιρέτησε όλα τα ζευγαράκια και πρώτος που χαιρέτησε ήταν Άγιος Βασίλης. Τεριρέμ, τερου, τεριρέμ, τεριρέμ, τερου, τεριρέμ. Κι εμείς καλά σας είπαμε κι ο Θειός καλά να φέρει, κι η Παναγιά η Δεσποινα να σας πολυχρονάει.